Γεια σας. Σήμερα θα σας δείξω ένα υδροπληστικό ιταλικό με 7,5 ύπους τριφασικό κινητήρα και ανώβη ριβέρβερη αντλία. Το συγκεκριμένο μηχάνημα έχει τη δυνατότητα των 200 μπαρ και 900 λίτρων την ώρα, 15 λίτρα δηλαδή νερό το λεπτό. Πολύ βασικό η ποσότητα νερού όταν θέλουμε να καθαρίσουμε μεγάλα μηχανήματα. Το βλέπετε εδώ, ανώβη ριβέρβερη αντλία, μπαρόμετρο, total stop, πινάκας, μοτέρ Ravelli made in Italy, αργόστροφο 1400 στροφών, και αυτό πάρα πολύ βασικό, με 10 μέτρα λάστιχο, σε μια βάση με ρόδες. Από πίσω βλέπετε ελέγχουμε τα λάδια που έχει αντλία. Εδώ είναι ο δείκτης. Αλλαγή κάθε περίπου 300-400 ώρες. Θα πάρουμε και το ταμπελάκι λίγο της αντλίας. 15 λίτρα το λεπτό, 200 μπαρ. Ένα πολύ αξιόπιστο μηχάνημα.